Να σας πω, να σας ενημερώσω όποιοι είναι από τα πολιτικά. Έχω να ανεβάσω χρόνια βιντεάκι και το ξέρω. Όσοι είναι από τα πολιτικά, να μην μπουν στη θάλασσά τους. Έχουν τσούκτρες, έχουν μέδουσες βασικά. Τσούκτρες, μοβ, πορτοκαλί, καταλάβατε. Εγώ ήμουνα στη τέτοια, στην πισίνα όμως, του τέτοιου, του ντουζ. Άμα πάτε στο ντουζ, τον έχουν ανανεώσει. Πέρα που ήταν στα τραμπολίνα, όσοι είναι από πολιτικά, εγώ είμαι. Αλλά μένω Χαλκίδα. Είναι το χωριό μου. Εκεί. Και εκεί πέρα, τώρα είμαι λίγο, δεν φοράω μπλοκ, κοιτάξτε εδώ. Ναι, πρέπει να το βάλω γι' αυτό. Πρέπει να το κάνουμε για 5 δευτερόλεπτα. Περιμένετε 5 δευτερόλεπτα για ένα pause. Περιμένετε με. Θα σας φωτίσω από εκεί. Δεν με βλέπετε. Δεν βλέπετε τώρα, παιδιά, τίποτα. Παιδιά, εδώ πέρα είμαι. Περιμένετε. Υποστηρίζουμε φυσικά, παιδιά. Ερέτρια πήρα Real. Υποστηρίζουμε Big. Υποστηρίζουμε Big έχω. Δεν φαίνεται. Υποστηρίζουμε Φίλιππος, να κρατήσει το μεταλλόφωνο. Παιδιά, αυτούς υποστηρίζουμε τώρα. Υποστηρίζουμε Μουστάκας, World και κάποια άλλα τώρα, δεν θυμάμαι. Γι' αυτό, και Τζάμπο, ναι. Γι' αυτό όπως σας είπα, μην μπείτε στη θάλασσα πολιτικών. Στο ντουζ, ούτε στο ντουζ να μην μπείτε. Όσοι ξέρουν καλό μπάνιο και όποιοι δεν φοβούνται να μπουν. Εγώ δεν θέλω. Εγώ δεν ξέρω, δεν ανακατεύομαι. Εγώ βγάλα μόνο αυτή την ανακοίνωση, όποιοι δεν το ξέρουν. Θα μου γράψει στα σχόλια όσοι είναι από τα πολιτικά. Στο ντουζ, η θάλασσα, όσοι μπορούν, μην μπαίνουν. Όσοι θέλετε μπείτε, δεν με νοιάζει. Εγώ στη πισίνα ήμουνα. Να, τώρα φοράω βρακί, κοιτάξτε εδώ. Ναι. Και αυτό, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, στο Diamond Friends, όχι Diana, Diamond Friends. Να κάνετε, είμαστε ξαδέλφια, θα με δείτε σε ένα βιντεάκι του. Θα δείτε. Εκεί πέρα που λέει 10 ώρες, για εσάς είναι 1 λεπτό έλεγε, θα το δείτε. Μπείτε στο Diamond Friends και θα με δείτε και εμένα, επειδή είμαστε ξαδέλφια. Όπως ξέρετε, bye! Και όσοι έχουν Roblox ή Brawl Stars να μου πούνε, ή TikTok, εγώ έχω TikTok, με λένε Σπύρος Παπαγιάννου. Και Snapchat, Μανώλης άμα θέλετε. Ή Spyros, παύλα κάτω, P-A-I-P. Οπα, P-A-I-I-O. Αυτό. Και θα με βρείτε. Είμαι κάτι κερατάκια, μοβ μαλλιά και ένα σοκολαρίκι στη μύτη. Και κάτι γελιά φοράω. Okay. Και μια μπασκετμπολιστική μπλούζα εκεί πέρα που παίζει δεν θυμάμαι ποιος. Δεν θυμάμαι. Και γεια σας. Απλά μην μπείτε στη θάλασσα των πολιτικών. Όσοι θέλουν. Όσοι θέλουν, τι με νοιάζει. Εγώ απλά το ανακοινώνω. Αυτό.